Μετά από ένα προβληματικό δεκάλεπτο, η Γερμανία έχει πατήσει γκάζι και αφήνει το πόδι εκεί πέρα. Πατημένο το γκάζι. 87-65, 4 λεπτά και 34 δευτερόλεπτα πριν να ολοκληρωθεί ο αγώνας πλέον. Όταν βρίσκεται ο Σρούντερ πάνω στο παρκέ, η Γερμανία περνάει μπροστά με 29 πόντους, κερδίζει με 29 πόντους, ένα στατιστικό που τα λέει όλα για την ποιότητα αυτού του απίθανου παίκτη. Ο Φόικτμαν που κάνει πολλές δουλειές πάνω στο παρκέ. Τρίποντο του Βάγνερ, παίρνει φάουλ από τον Σάμαρ. 3 βολές ο Μο Βάγνερ. Φέτος με τους Magic είχε 10,5 πόντους, 4,5 rebound και 1,5 assist ανά αγώνα. Draft από τους Lakers, νούμερο 25 το 18, ο Μο Βάγνερ, που θα εκτελέσει βολές. Πρώτη εύστοχη. Έξω η δεύτερη. Ο Βάγνερ που έχει 9 πόντους και 7 rebound μαζί με 2 κλεψίματα. Δύο στις 3, 89-65. Και η ώρα της ξεκούρασης για τον Ντάνιελ Τάις και τον Αντρέα Σόπστ. Πήγε για νέο κλέψιμο ο Βάγνερ. Η μπάλα όμως χτύπησε στα πόδια του και βγήκε εκτός. Ο Ντόντσιτς έχει αποσυρθεί από τον Σέκουλιτς, ολοκληρώνοντας τον αγώνα κατά τα φαινόμενα με 23 πόντους, 6 rebound, 6 assist, 2 κλεψίματα και 3 λάθη. Εδώ ο Ντίμετς δεν κατάφερε να πάρει την πάσα του Σάμαρ. Ήταν πολύ δύσκολη στα πόδια του η μπάλα. Έγινε λάθος από τη Σλοβενία. 89-65. Χόλαντς για τον Βάγνερ. Νέο τρίποντα από τον Λό. Από εκεί τα βάζει. Είναι η θέση του. 92-65. Ο Μάοντο Λό, που θα αγωνιστεί φέτος με την Ολύμπια Μιλάνο στην Ευρωλίγκα, έπειτα από μια τριετία στην Άλβα Βερολίνου. Φάουλ που κερδίζει ο Ντίμετς από τον Λό. Εδώ δεν είχε επιλογή ο Γερμανός απέναντι στον γιγάντιο Ζίκα Ντίμετς. Όπως και νωρίτερα δεν είχε κανένα πρόβλημα να εκτελέσει για 3. Ο Λό που έχει 2 στα 6 τρίποντα στο παιχνίδι. Εδώ ο Ντίμετς. Πρωτιάστοχη βολή. Σουτάρει με 50% άλλωστε από τα 4,5 μέτρα. Μέσα η δεύτερη. Επιβεβαιώνει το ρεκόρ του. Αστόχησε ο Γκίφαη με second unit και οι δύο ομάδες πλέον. Άστοχο τρίποντο του Glass και η μπάλα στα χέρια του Τζούστους Χόλαντς. Ο Χόλαντς προσποιήθηκε για 3, περνάει στο Βάγνερ με αντίπαλο τον Ντίμετς. Στη γωνία ο Λό και πάλι Βάγνερ. Το τρίποντο είναι άστοχο. Αμυντικό rebound του Ντίμετς. Πρώτη πάσα για τον Σάμαρ. Βγάζει στον Glass. Τρίποντο από τον Ζίκα Σάμαρ. Είναι άστοχο. Αμυντικό του Μο Βάγνερ. Το παιχνίδι το οποίο έχασε το ρυθμό του από τη στιγμή που οι δύο προπονητές απέσυραν τους starters. Χόλαντς πήγε στο σημείο που ήθελε και εκτέλεσε για 3. Προτιμάει τις 45 μοίρες, το έδειξε. Είχε το σούτ από την κορυφή, τραβήχτηκε πλάκια
95-56. Σλοβενία που είναι στο 19% στο τρίποντο. Ντίμετς τελειώνει τη φάση με μια κίνηση center for, 95-68. Τελευταίο δίλεπτο του αγώνα πλέον. Η Γερμανία που δείχνει και είναι μια καλοκουρδισμένη μηχανή. Έχει παίκτες από το 1 έως το 12 που προσφέρουν, και ο Ντάβιτ Κράμερ στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 44, το βλέπετε αριστερά. Τρίποντο του Λο, άστοχο. Προσπάθησε για το rebound το Giffey. Βγάζει έξω και το τρίποντο του Κράμερ είναι άστοχο. Αμυντικό rebound τελικά από τον Ζίκα Σάμαρ. Κάνει το λάθος ο Τσέμπασεκ και το φάουλ που παίρνει ο Κράμερ από τον Ντίμετς. Εδώ ταλαιπωρημένος ο Σλοβαίνος ψηλός. Αντιθέτως ξεκουράζεται ο Ντόντσιτς και ο Σρούντερ. Ο Σρούντερ πάντως που δεν έχει κανένα πρόβλημα φυσικής κατάστασης. 40 λεπτά να το βάζει να παίξει, θα είναι εκεί ενεργητικός. Ο Σρούντερ που τελειώνει τον αγώνα με 24 πόντους, 10 assist, 2 rebound, ένα κόψιμο και 2 λάθη. Ο Κράμερ ευστόχησε στην πρώτη βολή. Ο 12ος παίκτης της γερμανικής ομάδας. Ένας forward που θα αγωνιστεί στην Ισπανία με τη Γρανάδα. Τη νέα χρονιά. Λάθος από τον Glass. Νέα κατοχή για τη Γερμανία. Τελευταίο λεπτό πλέον του παιχνιδιού. Λο, Τίμαν θα πάρει και αυτό στο τρίποντο και θα ευστοχίσει ο Γιωχάνες Τίμαν. 168. Κατοστάρα ακόμη μία από τη γερμανική ομάδα που το πανηγυρίζει. Για την απάντηση ο Γιάκοπ Τσέμπασεκ. 171. Μια τελευταία επίθεση για τη γερμανική ομάδα. Μένουν 3 δευτερόλεπτα περίπου για τους Σλοβαίνους. Με τον Justus Hollatz. Θα κάνει το λάθος. Τελευταία κατοχή είναι για τη Σλοβενία. Αλλά θα γίνει το λάθος από την πάσα του Τσέμπασεκ προς τον Σάμαρ. 7,8 δευτερόλεπτα. Δεν νομίζω ότι θα εκδηλώσει επίδεση η Γερμανία. Πράγματι 170.